πέρα και πάρα πολύ καιρό. Τις περίμενα με ανυπομονησία. Και όπως βλέπετε εδώ πέρα μου τα έχει στείλει η Πανίνη. Εδώ πέρα, να δείτε, εδώ, λέει Πανίνη. Και πάμε να δούμε τι κάρτες είχα παραγγείλει. Ούτε εγώ δεν θυμάμαι. Ανοίγουμε. Εδώ. Και έχουμε τον Ρούμπεν Δίας που είχα παραγγείλει. Τον Παβάρντ. Τον Καντέ. Τον Βεράτη. Τον Γκρισμάν. Τον Μαχρέζ. Τον Φόντεν. Τον Κάμπο. Τον Ζώτα. Τον Μπενζεμά. Μετά τον Γκρισμάν. Τον Ζορζίνιο. Τον Κέβιν Ντε Μπρόιν. Τον Ντιμπαλά. Και τη συνεργασία με τον Εμπαπέ και με τον Βεράτη. Γεια σας παιδιά!